Και ξεκινάμε με στερεωματάκι. Κανονικά, εδώ δεν έχω και μόλα, οπότε δεν έχω να κουραστώ με τίποτα. Πάμε κανονικά. Καλό είναι να είναι σιδερωμένα, ξέρω ότι δεν πρόλαβες, αλλά καλό είναι γενικά να είναι σιδερωμένα ανοιχτά τα περιθώρια αυτής. Πολύ. Ωραία. Οπότε έχουμε το μανίκι από κάτω στα δοντάκια. Το μανίκι στα δόντια πάντα, ναι. Λοιπόν, φτάσαμε στην καρδίτσα, φτάσαμε στην κόντρα της μασκάλας τη δεύτερη. Σωστά, φτάσαμε. Ναι. Α, βάζουμε κεράκι. Το ρούχο είναι ακόμα ανοιχτό, οπότε βοηθάει αυτό. Και αρχίζω να μαζεύω το κάτω και να τραβάω το επάνω. Μην τραβολογάτε, πολύ ελαφρά. Πολύ συμπλήρω. Ισαπού. Λίγο. Πιο πολύ μαζεύω, πολύ λιγότερο τραβάω. Τι βλέπεις την κόντρα? Ναι. Στον νόμο. Ναι. Εντάξει, ναι. Δεν ξέρω τι να σου πω. Εγώ δεν θα μπορούσα να το κάνω χωρίς καρφίτσες, δηλαδή να τα έχω Όχι, όχι. Είναι θέμα... Απλά το μαζεύεις προς τα μέσα. Σουρώνω ελαφρά, δηλαδή κάνω αυτό το πράγμα, όπως προχωράω. Ναι. Κάνω υπερβολή τώρα, Ναι, αλλά ναι. αυτό που προσπαθώ να κάνω είναι αυτό. Όχι τόσο έντονα φυσικά. Ναι.